Παγωτό φράουλα. Υλικά: μισό κιλό φρέσκιες ώριμες φράουλες, 250 ml κρέμα γάλακτος πλήρης, 60 γραμμάρια μέλι, 40 γραμμάρια ζάχαρη, 2 κουταλιές της σούπας χυμός λεμονιό, 1 βανίλια. Σε ένα μπολ βάζουμε τις φράουλες αφού τις έχουμε πλύνει καλά. Ρίχνουμε τη ζάχαρη, το λεμόνι, το μέλι. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Και αφού τις ανακατέψουμε ελαφρά, τις αφήνουμε να σταθούν για 20 με 30 λεπτά. Παίρνουμε ένα πιρούνι ή το εργαλείο που πολτοποιούμε τις πατάτες για το μπουρέ και αρχίζουμε να λιώνουμε τις φράουλες. Δεν μας πειράζει αν τα κομμάτια είναι άνισα, απέναντίας αυτό είναι κάτι που θέλουμε. Να έχουμε δηλαδή μικρά και μεγαλύτερα κομμάτια από το φρούτο, καθώς και μπολ κουζουμί. Σε ένα άλλο μπολ αδειάζουμε την κρέμα γάλακτος. Προσθέτουμε τη βανίλια και χτυπάμε μέχρι να γίνει απαλή σαν τη γη, μέχρι να αρχίσει δηλαδή να κάνει κορυφές. Βάζουμε τη σαντιγί στο ψυγείο μέχρι να τη χρειαστούμε. Αδειάζουμε τη μισή ποσότητα από τη χτυπημένη κρέμα γάλακτος στον πολτό της φράουλας. Ανακατεύουμε απαλά. Προσθέτουμε και την υπόλοιπη και ανακατεύουμε μέχρι να έχουμε ένα ομοιόμορφο μείγμα. Αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας. Βάζουμε το μείγμα στο ψυγείο για 6 έως 8 ώρες. Αν έχετε παγωτομηχανή, τη χρησιμοποιείτε για να φτιάξετε το παγωτό σύμφωνα με τις οδηγίες χρήσης της. Σε διαφορετική περίπτωση, μετά το ψυγείο, βάζουμε το κρύο μείγμα στην κατάψυξη και μετά από 1,5 με 2 ώρες το χτυπάμε για 1 με 2 λεπτά στο μίξερ. Επαναλαμβάνουμε αυτή τη διαδικασία 3 με 4 φορές. Διατηρούμε το παγωτό στην κατάψυξη. Αν σας άρεσε το βίντεο κάντε like και αν θέλετε να βλέπετε περισσότερες συνταγές, κάντε εγγραφή στο κανάλι του Φοντουρισμού. Γράψτε μας στα σχόλια τις εντυπώσεις ή τις συμβουλές σας.